Σφοδρότατη επίθεση εναντίον της Δύσης και ειδικότερα εναντίον των ΗΠΑ εξαπέλυσε σήμερα ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόβ κατά τη διάρκεια συνάντησης εργασίας με τους επικεφαλείς των ρωσικών μέσων ενημέρωσης και έχοντας στο πλάι του την εκπρόσωπο του Υπουργείου Μαρία Ζαχάροβα, που σημειωτέων προχθές είχε και τα γενέθλιά της. Στην ακτήρια ομιλία του λοιπόν, ο Σεργέη Λαυρόβ ήταν κυριολεκτικά χήμαρος, καθώς αναφέρθηκε στο σχέδιο της Δύσης για το τέλος της ιστορίας, δηλαδή για την πλήρη κυριαρχία της φιλελεύθερης ιδεολογίας, της δημοκρατίας, του τρόπου ζωής και την εξαφάνιση του ανταγωνιστικού παγκόσμιου συστήματος του σοσιαλισμού, καταλήγοντας ότι η πορεία της ιστορίας δεν μπορεί να σταματήσει. Δεν υπάρχει τέλος στην ιστορία και ποτέ δεν θα υπάρξει. Στη συνέχεια κατηγόρησε τη Δύση για όλα όσα έπραξε στη Ιουγκοσλαβία, στο Ιράκ, στη Λιβύη, όπου παραδέχτηκε ότι είχαν αυταρχικές, αν όχι δικτατορικές κυβερνήσεις, αλλά ήταν ευημερούσες χώρες, ενώ τώρα και μετά από περισσότερους από 1 εκατομμύριο αμάχους που έχασαν τη ζωή τους, βρίσκονται υπό κοινωνικό-οικονομική κατάρρευση. Μάλιστα αναφέρθηκε και στην πιο πρόσφατη αποχώρηση των Αμερικανών από το Αφγανιστάν, λέγοντας ότι στα 20 χρόνια που παρέμειναν εκεί δεν έκτισαν ούτε μία βιομηχανική επιχείρηση. Αλλά ας δούμε μαζί κάποια σημαντικά αποσπάσματα από το τελείωμα της ομιλίας του, που προφανώς και θα απασχολήσουν τους ξένους γεωπολιτικούς αναλυτές. Σας διαβεβαιώνω ότι στο άμεσο μέλλον θα δούμε σοβαρή μείωση της ικανότητας της Δύσης να κατευθύνει την παγκόσμια οικονομία με τον τρόπο που θέλει. Είτε το θέλει είτε όχι, θα πρέπει να διαπραγματευτεί. Δεν πρόκειται να τρέξουμε πίσω από τη Δύση. Τελείωσαν σχεδόν όλες οι σχέσεις. Έχουμε με ποιον να αναπτύξουμε συνεργασία στον οικονομικό, κοινωνικό, πολιτιστικό και αθλητικό τομέα. Θα εστιάσουμε σε αυτούς που δεν μας απογοήτευσαν ποτέ, με τους οποίους μερικές φορές επιτεύχθηκαν δύσκολοι συμβασμοί, αλλά όταν επιτεύχθηκαν, κανείς δεν εξαπάτησε ποτέ κανέναν. Με τη Δύση είναι ακριβώς το αντίθετο. Όπως είδαμε, αυτό το θα δούμε σοβαρή μείωση της ικανότητας Δύσης να κατευθύνει την παγκόσμια οικονομία με τον τρόπο που θέλει, ίσως προμηνύει εξελίξεις στο παγκόσμιο χρηματοοικονομικό σύστημα. Και αυτό που απομένει να δούμε είναι τι ακριβώς εννοεί ο Σεργέη Λαυρόβ.